Καμίλα. Ήρθαμε εδώ μετά από 35 χρόνια, 30 πλάσια. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Η απόκτηση Κατέ Χαλκίδας. Η απόστροφη. Σωμάτωνα Είμαστε όλοι πάρα πολύ ωραίοι. Στρατηγέ μου, Εμείς ήρθαμε εδώ να κόψουμε την πίτα μας. για δείξα μας την πίτα. Έρχεται η πίτα, έρχεται σε λίγο, δεν είναι ακόμα έτοιμη. Ήρθαμε να κόψουμε την πίτα μας. Όσοι έχουν κουβαλήσει τις γυναίκες θα κάνουν κανένα σεξάκι. Οι υπόλοιποι που ήρθαν κατευθείαν από το Ρέμο ή από εδώ και Όχι τα Παναγιά. κάτι θα κάνουν και εμείς άλλοι τα Παναγιά. Όχι τα Παναγιά. Υπάρχουν, κυκλοφορούν ωραία πλάσματα. Κάτι θα κάνουν. Έλα, νίκης. Ήρθαμε εδώ για να περάσουμε καλά. Γεια σας, εσείς θα μας κάνετε μια δήλωση στην κάμερα. Έχει φάει μύδια αυτή, δεν κάνει να κάνει. Κανονίστε τι θα ανεβάσετε στο Facebook. Δεν πειράζει, είναι τυχερή. Δεν ξέρω μαντινάδες. Για πες. Μια μαντινάδα. Τι να σου πω, μαντινάδα δεν ξέρω. Τα Χανιά, μωρέ. Τα Χανιά ήρθαν. Είναι φοβερό τώρα. Κάποια άλλα πιο ωραίο είναι μέρος πολύ στα Χανιά μακριά ποιο και είναι, κάποια άλλα είναι δίπλα. 1000 καλώς βρεθήκαμε, 1000 και 2000. Ο κάμπος με τα λούλουδα και τις πρασινάδες. Μπράβο εκεί, μπράβο. Το πιο ωραίο μέρος στα Χανιά είναι. Με τη Ρίτα. Ναι. Όχι στο Ηράκλειο. Στα Χανιά. Αυτά είναι σίγουρα θέλει κανείς. Όχι, όχι, από την εντάξει, θα φέρει το παλιό το τείχο. Έχει θέμα με τις αφέλειες εδώ, πρέπει να τις ανοίξουμε. Πάμε. Τι κάνουμε εδώ, αγόρι μου, γιατί Ο είμαστε εδώ. Λουκάς δεν έχει πρόβλημα κανένα. Γιατί είμαστε εδώ, πού είμαστε καταρχήν. Είμαστε κάπου στη Χαλκίδα. Έχουμε έρθει για έλεγχο ρευματοκλοπής, αλλά βρήκαμε κάτι καλά φιλαράκια εδώ πέρα. Και το μόνο που δεν έχουμε φάει είναι λάχανα και μαρούλια από τα ψαχνά, όχι μαζεμένα. Εγώ αυτό θέλω να φάω, άμα δεν το φάω δεν φεύγω. Γιατί είμαστε εδώ, αγάπη, πες μας. Κάμερα γράφει, κάμερα εκεί. Λέγε, μίλα και εσύ, μίλα. Έλα, πάμε, μίλα. Δυνατό. Πες μας, φιλαράκο εσύ. Μετά εγώ. Τώρα που γυρίζει, έλα, πάμε. Πες μας για την οικονομική πολιτική της κυβέρνησης. Πρώτη φορά κέντρο, πάμε. Όχι, κομιλιά. Είμαστε εδώ. Κάμερα εκεί, πάμε. Είμαστε εδώ λοιπόν, Μετά από 30 χρόνια, Μετά από όριμη σκέψη. να ξαναγίνουμε πάλι παιδιά και να θυμηθούμε τις αναμνήσεις μας μιας χαμένης εποχής. Αλλά και ο υπουργός έκανε εσύ. Δούλευες. Υπουργέ, πείτε μας κάτι. Μια μαντινάδα. Όχι, μαντινάδα την είπαμε Ναι, προηγουμένως. αλλά δεν την είπες, πες του τώρα. Όχι, την είπαμε. Πες μια καινούργια ρε πούστη μου. Όχι. Λοιπόν, μαζευτήκαμε εδώ πέρα τα καλά παιδιά από τα κάθε Χαλκίδα μετά από 35 χρόνια για να δούμε τα αστρομαλιά. Δείξτε μας τα αστρομαλιά, δείξτε μας. Τα αστρομαλιά, εδώ είναι. Αλλά τελικά μόνο τα αγόρια έχουν αστρομαλιά, τα κορίτσια δεν έχουν αστρομαλιά. Για την κίτρινη κόλλα ή για την πράσινη κόλλα, τι χρησιμοποιούν. Α, πάντα ναι. Η κίτρινη, η γλουτολίνη για την αψοκόλληση ήταν η κίτρινη. Έκανε την καλύτερη κόλλα. Και τι μαγείρευες. Πάντα, φυλάφι. Καλύτερο. Πάμε εδώ, πες μου δεν πειράζει μια δήλωση, έλα. Εγώ δεν ανήκω στην ομίγυρη των πρώην ΠΕΗ που είστε εσείς παιδιά. Είμαστε από άλλο κλαμπ εμείς, απλώς κάνουμε τον οδηγό εδώ. Ένα πράγμα που σας εύχομαι σε όλους, επειδή κατάγεσαν τα ΤΕΗ, να έχετε την τύχη του Καρανίκα, γιατί και αυτός ΤΕΙτζής ήταν. Τι να πω, καλό και αυτό. Πες κάνε ρε παιδί μου. Εσύ ωραίος που σε ηλία. Πόσο Για δήλωση, στην κάμερα. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ όλους. Άλλε αληθέρης. να τους λέει. Θες και από μένα δήλωση. Γράφω για το... Να βρεθούμε πάλι. Σύντομα. Καλό. Συνεχίζουμε στο τραπέζι μας. Πάμε και από εκεί.